Και αυτό, παρόλο που ήταν ένα πολύ θαυμαστό γεγονός, το εδέχτηκαν και στο Άγιον Όρος η αγιορείτικη κοινότητα, ας πούμε, οι πατέρες εκεί, με συγκρατημένοι. Δεν έτρεξαν αμέσως να πάνε να δουν όλοι την εικόνα. Ακούσαμε ότι έγινε αυτό το πράγμα, ο Άγιος Γεώργιος είχαμε αυτό. Δεν ξέρω τώρα πώς είναι η νοοτροπία, αλλά τότε, ας πούμε, τα θαύματα ήταν συνηθισμένα στο Άγιον Όρος. Και είπαμε, εντάξει, ένα θαύμα ο Άγιος Γεώργιος. Τίποτα το παράξενο. Θαύματα γίνονται κάθε μέρα, ας πούμε. Νομίζω ότι αυτό χρειαζόταν, πάτερ μου, εγώ τώρα δεν μπορώ να ερμηνεύσω, δεν είμαι άξιος. Όχι, αλλά νομίζω γενικά χρειαζόταν πάρα πολύ και για τις δύο καταστάσεις μοναχός του Άγιον Όρος και για τους Έλληνες. Για να φανεί, διότι στους Έλληνες τότε, ιδίως το 1985, υπήρχε μια μεγάλη ανησυχία τι θα γίνει μονή ζωγράφου. Διότι βλέπαμε εκεί ότι ήταν 4-5 άνθρωποι. Και όλοι δεν ρωτούνταν, μα τι θα γίνει το μοναστήρι αυτό, ο Άγιος Γεώργιος, τι θα γίνει. Αλλά και για τους πατέρες που ήταν μέσα, ήταν μια μεγάλη, πιστεύω, απόδειξη ότι ο Άγιος Γεώργιος είναι εδώ. Και αφού είναι εδώ ο Άγιος Γεώργιος και η χάρις του είναι μαζί μας, δεν θα μας αφήσει να φύγει το μοναστήρι μας, ας πούμε. Αλλά θυμάμαι πολλές φορές που κάποιοι, εγώ δεν είχα πάει ποτέ με ζωγράφο πριν το 87, αλλά άλλοι που πήγαιναν και έρχονταν και έλεγαν αυτό το μοναστήρι θα κλείσει. Και λέγαμε όλοι, μα είναι δυνατόν να κλείσει το μοναστήρι, να αφήσει ο Άγιος Γεώργιος να κλείσει το μοναστήρι. Νομίζω ότι ήταν για αυτόν τον λόγο που έγινε, όχι τόσο για να ξεκουραστεί ο Στέλιος που θα κουβαλούσε την εικόνα, όσο για να φανεί ότι πράγματι η χάρις του Αγίου Γεωργίου είναι ζωντανή στο μοναστήρι. Και βλέπετε, δεν έγινε σε ένα Βούλγαρο, διότι θα έλεγαν οι Έλληνες, αυτό το βγάλαν οι Βούλγαροι μόνοι τους. Έγινε σε έναν άνθρωπο ουδέτερο. Ούτε από τον ελλαδικό χώρο είναι, ούτε από την Βουλγαρία είναι. Ένας άνθρωπος που δεν είχε και καμιά σχέση με το μοναστήριο, έτσι ερχόταν σαν ένας απλός προσκυνητής, χωρίς τίποτα περισσότερο. Αυτό μπορεί να θεωρηθεί, κατάλαβα, ότι είναι μια σοβαρή και αυθεντική μαρτυρία. Πέρα από τη μαρτυρία του ηγουμένου ότι ήταν παρόν και είδε το γεγονός. Διότι αν, ας πούμε ότι ο Στέλιος το είχε στη φαντασία του αυτό το πράγμα ή το έκαμε για να ακουστεί το όνομά του, σίγουρα αυτό θα το χρησιμοποιούσε τόσα χρόνια και θα το έλεγε και θα δημιουργούσε ένα θόρυβο γύρω από το όνομα του. Παρά τα αυτά όμως δεν το χρησιμοποίησε, ούτε το είπε και πουθενά. Δηλαδή το είπε σε 5-6 ανθρώπους και οι υπόλοιποι άνθρωποι το είπαν από στόμα σε στόμα και ακούστηκε. Και ο γέροντας μας τότε που το άκουσε, ο γέροντας Φιωσή, και όλοι το ακούσαμε, αυτό έτσι το ερμηνεύσαμε, ότι ο Άγιος Γεώργιος είναι στο μοναστήρι. Δεν εγκατέλειψε το μοναστήρι του. Δηλαδή έτσι ακούστηκε στα αυτιά μας. Δεν είπαμε ότι είναι μια απόδειξη ότι ο Άγιος ήθελε μια εικόνα ή η Παναγία ήθελε την εικόνα της. Αλλά ότι ο Άγιος Γεώργιος μέσα από αυτόν τον τρόπο έδειξε την παρουσία του στη μονή του, στο μοναστήρι του. Το ζωγράφο το είχαμε ξεγραμμένο. Δηλαδή, λέγαμε τέλειωσε το ζωγράφο. Δεν έχει. Ήταν και βουλγαρικό μοναστήρι και η Βουλγαρία τότε είχε πολλά προβλήματα. Ήταν ο κομμουνισμός, ήταν δυσκολίες πολλές. Και δεν βλέπαμε φως, δεν βλέπαμε, ας πούμε, μέλλον, δεν έρχονταν ένας άνθρωπος να μην εκεί. Οι πατέρες ήταν λίγοι, ήταν γεροντάκια, ένας έφευγε. Και ότι παρόλο που δεν είχε ανθρώπους εκεί ήταν μια πολύ δύσκολη περίοδος και για το βουλγαρικό λαό και για το μοναστήρι ιδιαίτερα, γιατί μετά από αυτό σιγά σιγά σε λίγα χρόνια άρχισε να επανδρώνεται το μοναστήρι, πήγαν λίγο καλύτερα τα πράγματα και σήμερα που είναι αρκετά καλύτερα.